και τους κάλεσα σε συστράτευση μαζί με μένα. Ξέρετε τι μου είπαν? Δημήτρη, πάμε όλοι μαζί. Αξίζει. Αυτός ο λαός αξίζει. Όταν, αγαπητοί μου, μονιάσουμε, τότε μπορούμε τα καλύτερα. Και επειδή εμείς, επιτρέψτε μου, δεν είναι εγωιστικό, ούτε υπερβολή. Ξέρουμε την πολιτική. Είμαστε χορτασμένοι πολιτικά. Είμαι βέβαιος ότι εάν μας εμπιστευτείτε στις 7 του Νοέμβρη, η επόμενη μέρα θα είναι σαφώς καλύτερη. Θα ξανάρθει και θα ξαναφέρομαι το χαμόγελο στα χείλη των καλυμιών. Το έχουμε ανάγκη όλοι. Είμαστε ένας λαός υπερήφανος. Το αξίζουμε. Όλοι μαζί λοιπόν, ο καθένας από εσάς χωριστά, από τα απόψε μέχρι τις εκλογές, ο καθένας από εσάς να γίνει υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος της παράταξης Κάλυμνος Δύναμη Προοπτικής. Έτσι ώστε όλοι μαζί τη νύχτα της 7ης Νοέμβρη να χειροκροτήσουμε όχι τη δική μας νίκη, αλλά τη νίκη όλων των Καλυμνίων, τη νίκη όλων των νέων της Καλύμνου. Όλοι μαζί λοιπόν εμπρός στον αγώνα, όλοι μαζί να δώσουμε το αγωνιστικό παρόν στις κάλπες, προκειμένου η Κάλυμνος να συμμετέχει. Κλείνω την ομιλία μου με μια αναφορά στην νεολαία. Για μένα ήταν ξεχωριστή τιμή σήμερα που ένας νέος του νησιού μας, ο Παναγιώτης ο Βούρος, με προλόγησε. Ήταν λόγια βγαλμένα από την ψυχή ενός παιδιού με μεγάλες ανησυχίες για το μέλλον αυτού του νησιού, για το μέλλον των συνομιλίκων του. Και για μένα, επαναλαμβάνω, τα λόγια του Παναγιώτη θα ηχούν στα αυτιά μου συνέχεια, γιατί είπε αλήθειες, γιατί είπε πράγματα τα οποία όλοι τα συζητούμε, αλλά δεν έχουμε το κουράγιο να κοιτάξουμε αυτά τα παιδιά στα μάτια. Ξέρετε, οι φωνές τους και οι διαμαρτυρίες τους πολλές φορές τις ακούμε και δυσφορούμε, αλλά αυτά τα παιδιά πραγματικά έχουν δίκιο. Έχουν δίκιο γιατί είναι ανήσυχα. Αυτά βλέπουν καλύτερα από μας. Αυτά δεν έχουν μοιοπία για το μέλλον. Η μοιοπία είναι σε μας. Και γι' αυτό ο πρόλογος που έκανε ο Παναγιώτης για την παράταξή μας είναι δεσμευτικός. Ήταν ένας πρόλογος και κάποια λόγια τα οποία, εάν μας εμπιστευτεί ο καλυμνιακός λαός, εάν μας εμπιστευτεί η νεολαία, να είναι σίγουροι ότι θα είναι το φυλαχτό μας στην καθημερινότητά μας, και μαζί με αυτά τα παιδιά θα δώσουμε τη μάχη για μια Κάλυμνο χωρίς προβλήματα. Για μια Κάλυμνο που να μην λέμε ότι η ανεργία χτυπά την πόρτα της κάθε οικογένειας. Ήμουνα προχθές στο χωριό Περιοδία.